οποία σε 30 λεπτά έλεγε, ήταν το εξής, το σοβαρό, το πολύ σοβαρό. Βρε, λέγει, εδώ μπαίνω στο μυαλό σας και σας δίνω, λέγει, την όραση να νικά την πίστη. Δηλαδή, αυτό που βλέπεις, αυτό να πιστεύεις. Διότι η πίστη δεν την βλέπουμε, την έχουμε αν την έχουμε. Και η Αγία Γραφή λέγει ότι πίστης εστί το να πιστεύεις σε εκείνο το οποίο δεν βλέπεις. Πίστης εστί ελπιζομένων υπόστασης. Ελπίζουμε τώρα να δούμε τον παράδεισο, να δούμε το Θεό μας, να δούμε την Παναγία μας, να δούμε τους αγγέλους, να δούμε τους Αγίους. Είναι ελπιζομένων υπόστασης. Η ελπίδα δεν τροπιάζει ποτέ. Πραγμάτων έλεγχος μη τρεπωμένος. Να ελέγχεις, λέγει, αυτά τα οποία δεν βλέπεις. Και ο διάβολος ακριβώς σε αυτό το σημείο κοντάρει πολύ, πάρα πολύ. Μπαίνει στη διάνοια του ανθρώπου και εκεί που τον επολεμούσα, άνοιξε το στόμα του και μου είπε: δεν τον βλέπεις, λέγει, και δείχνει με το χέρι του την εικόνα του Χριστού, δεν τον βλέπεις, δεν με βλέπεις. Δεν υπάρχει, δεν υπάρχω. Και εγώ κάνω τη δουλειά μου μια χαρά. Όταν σε πίσω λέγει ότι δεν υπάρχει εκείνος και ότι δεν υπάρχω εγώ, τότε λέγει σε έκανα τη ζωή. Τους βλέπουμε σήμερα